Και πάμε τώρα και στον Νίκο Μαλιαράκη, ο οποίος κάνει αυτοψία στο τυφλό σημείο ουσιαστικά, στα Σεπόλια, εκεί όπου γίνονται τα έργα υπογειοποίησης. Και χθες, Νίκο, αποφεύθηκε μία παρολίγων τραγωδία. Τι έχεις καταγράψει? Ακριβώς, και βρισκόμαστε ακριβώς στο σημείο εδώ πολύ κοντά που, που κατάφερε ο μηχανοδηγός, ο οποίος ξεκίνησε από το σταθμό Αθηνών, να σταματήσει ουσιαστικά το σειρμό και να ειδοποιήσει τον συνάδελφό του, ο οποίος θα κινούνταν ουσιαστικά προς την ίδια κατεύθυνση. Αυτό που έχουμε καταγράψει είναι ένα τυφλό σημείο στο κέντρο της Αθήνας. Από το πρωί, από το ρεπορτάζ που κάνουμε, έχουμε δει ότι στο συγκεκριμένο σημείο, όπου ουσιαστικά ξεκινάει εκεί η υπογειοποίηση και υπάρχει ουσιαστικά μονοδρόμηση, η συνεννόηση ανάμεσα σε σταθμάρχες και μηχανοδηγούς γίνεται στην ουσία με τηλεγραφήματα, δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση. Και στην ουσία δεν υπάρχουν δικλείδες ασφαλείας σε περίπτωση που υπάρξουν ανθρώπινα λάθη. Να πούμε τέλος ότι στο μικροσκόπιο των δικαστικών αρχών, οι οποίες πραγματοποιούν, είδαμε και την εισαγγελική παρέμβαση, μπαίνουν οι καταθέσεις, οι συνομιλίες και τα ηχητικά ανάμεσα σε σταθμάρχες και μηχανοδηγούς, προκειμένου να καταλάβουν τι ακριβώς συνέβη. Μίλησες, Νίκο, όμως και με επιβάτες που περίμεναν χθες εκεί πέρα για να αναχωρήσουν, περίμεναν ώρες αφού η γραμμή είχε κλείσει λόγω του ατυχήματος. Περίμεναν για ώρες, είδαν, ενημερώθηκαν και για τα δύο περιστατικά, και αυτό που μας λένε πλέον είναι ότι φοβούνται στην ουσία να μπουν στα τρένα να χρησιμοποιήσουν το σιδηρόδρομο. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο Μαλιαράκη.